Πάμε τώρα, είπε και ο Βενιζέλος κάτι, ο Κώστας Βενιζέλος από το Φιλελεύθερο. Ο Ερντογάν κατηγορεί τον Αζεβίτ ότι δεν έπραξε ό,τι έπρεπε το 1974, καταλαμβάνοντας ολόκληρο το νησί. Αν είχαμε επιχειρήσει και στο Νότο, αν μην είχαμε προελάσει στο Νότο, ίσως να μην υπήρχε πια Νότος και Βορράς και η Κύπρος να ήταν εντελώς δική μας. Είπε ο Τούρκος πρόεδρος, προσέξτε, μιλώντας στους αξιωματικούς της στρατιάς Αιγαίου, που το είπαμε και χθες. Η στρατιά Αιγαίου πότε ιδρύθηκε? Στις 20 Ιουλίου του 1975, στην επέτειο της εισβολής στην Κύπρο, και ήταν παρόν και ο Ντενκτάς. Γιατί την έκανα τη στρατιά Αιγαίου? Για να κάνουν ό,τι έκανα στην Κύπρο να κάνουν στα νησιά. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια? Εκεί πήγε λοιπόν ο Ερντογάν για να πει αυτά τα λόγια. Ακούστε τώρα τι λέει, τι είπε σήμερα το πρωί η κυρία Μπακογιάννη στην τηλεόραση. Η επίμαχη δήλωση του Ερντογάν για την Κύπρο έγινε γιατί ο ίδιος έρχεται δεύτερος μετά τον Ημάμογλου στις δημοσκοπήσεις. Το ίδιο είπε και ο κύριος Κερίδης το πρωί, κάπου τον άκουσα. Ότι είναι, λέει, δήλωση που γίνεται για εσωτερική κατανάλωση. Λάθος. Θα μπορούσα να το δεχθώ εάν ήταν πρωτοσέλιδη σε όλες τις εφημερίδες και πρώτη είδηση. Τότε θα πω να πάει να... Δεν είναι έτσι. Το είπε στοχευμένα στους αξιωματικούς. Και αυτές οι δηλώσεις, ξέρετε γιατί γίνονται? Αυτά δεν τα λέω τώρα, τα φωνάζω δεκαετίες τώρα. Όποτε μας έλεγαν εδώ γίνονται για εσωτερική κατανάλωση, αυτοί που τα λένε αυτά, τα λένε για να κρύψουν την αδυναμία τους ή τα λάθη τους ή και τα ολισθήματά τους, όπως ολίσθημα ήταν, μην πω τίποτα άλλο, και η διακήρυξη των Αθηνών. Διότι πώς θα καλυφθούν όταν την επενούσαν και όταν λέγανε παράθυρο ευκαιρίας, και έρχεται τώρα ο Ερντογάν και λέει θέλω όλη την Κύπρο στην ουσία, και το λέει στη στρατιά Αιγαίου, που η στρατιά Αιγαίου η αποστολή της είναι να πάρει το μισό Αιγαίο. Επειδή λοιπόν δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα, έπεσαν πάνω στον τοίχο της σκληρής πραγματικότητας, ξέρετε τι κάνουν? Προσπαθούν να μας δουλέψουν πάλι να μας κοροϊδέψουν, να μας προσανατολίσουν, ότι τα λέει για εσωτερική κατανάλωση. Πραγματικά τον κακό σας τον καιρό όμως. Πραγματικά τον κακό σας τον καιρό. Προσέξτε εδώ τώρα. Η δήλωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών λέει ότι είναι ανιστόρητη και δεν δείχνει σεβασμό στους νεκρούς. Άλλα αντάλλουν πραγματικά. Και τα ίδια είπε και το βράδυ όταν είδε τα κόμματα κάνουν οι δηλώσεις των κομμάτων, ήταν πάρ' τον ένα και βάρα τον στον άλλον. Άλλα αντάλλουν. Πραγματικά. Γιατί τους πληρώνουμε όλους αυτούς, μπορεί να μας πει κανείς? Γιατί τους πληρώνουμε όλους αυτούς? Δεν μπορούν να γράψουν ότι έγραψε ο άλλος, ο Αμερικανός. Να πούν το εξής. Ποια ιστορική πραγματικότητα και ποιους νεκρούς? Εσύ πήγες στην Κύπρο, έπρεπε να πούν στον Ερντογάν, για κοιτάξτε εδώ. Αυτός είναι απόρριτος χάρτης, εδώ. Προσέξτε. Είναι ο απόρριτος χάρτης, είναι στην ουσία ο χάρτης του Ετσεβίτ, που είπαν στους Τούρκους μέχρι εδώ θα πάτε. Εδώ. Πού να προελάσεις βρε Καραγκιόζη? Πού να προελάσεις παρακάτω? Μέχρι εδώ σας είπαν να πάτε. Και αν δεν είχαν πιάσει τους προδόταρους εδώ, είτε τους στρατιωτικούς είτε τους πολιτικούς, δεν θα έβγαινε ούτε ένας Τούρκος πάνω στο νησί. Ποιος ένδοξος τουρκικός στρατός? Τι ανόησε αυτά? Γιατί δεν τα λένε οι δικοί μας? Ξέρετε γιατί? Γιατί και αυτοί είναι πιασμένοι. Όπως ήταν πιασμένοι από τα ίδια κέντρα οι Χουντέοι της πρώτης Χούντας, όπως είναι πιασμένοι οι Χουντέοι ήταν πιασμένοι της δεύτερης Χούντας, όπως ήταν πιασμένοι αυτοί που ήρθαν η υποτιθέμενη μεταπολίτευση και κατάπιαν το δεύτερο Ατήλα. Να ξέρετε, όταν μιλούσαν για το φάκελο της Κύπρου ήταν οι ποινικές ευθύνες της τριάδας Καραμαλής, Μαύρος, Αβέροφ για τον δεύτερο Ατήλα. Να σας το ξαναπώ, οι ποινικές ευθύνες Καραμαλή, Αβέροφ και Μαύρου για τον δεύτερο Ατήλα. Αυτό ήταν ο φάκελος της Κύπρου που κουνούσε ο Παπανδρέου και μετά τον έκανε γαργάρα κι αυτός. Και οι ίδιοι τώρα δεν καταγγέλουν, γιατί και αυτοί είναι πιασμένοι από τα ίδια κέντρα. Γιατί δεν καταγγέλουν λοιπόν τώρα τον Ερντογάν? Να του πεις, τι λες βρε Καραγκιόζη? Πήγε στην Κύπρο επειδή σε έβαλε ο Κίσιγκερ και οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι. Αν δεν ήταν αυτοί να κάνουν το πραξικόπημα οι δικοί μας, οι άνθρωποι τους δηλαδή, και
να δώσουν εντολή. Έχω του κυρίου Δελή τον ίδιο, το γνωρίζω τον άνθρωπο, ευτυχώς ζει να είναι καλά, που ήταν τότε στο λόγο διοικήσεως διοικητής στην ΕΡΔΙΚ, και μου είπε εμένα, ο συνταγματάρχης μας είπε, βλέπαμε τα τουρκικά αεροπλάνα να έρχονται και να ρίχνουν αλυσπροτιστές και μας είπε, απαγορεύεται βολές, να ρίχνετε βολές σε υπτάμενα αντικείμενα, σε αεροπλάνα. Τι μου λέτε τώρα, κάθεστε και τον αφήνετε να τα λέει αυτά? Ποιος θα τα πει, ποιος θα τα πει? Οι ακραίοι? Εμείς είμαστε οι ακραίοι? Όχι. Ακραίοι είστε εσείς, οι οποίοι δεν υψώνετε εθνική φωνή να υπερασπιστείτε την πατρίδα και την Κύπρο. Εσείς είστε οι ακραίοι. Και δια του λόγου το αληθές, δια του λόγου το αληθές, όταν προχθές, προσέξτε, εν τη ρήμη του λόγου του, ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Ελλάδας, ο κύριος Σέκερης, στον ΟΗΕ, έκανε παραλληλισμό, προφορικά μιλώντας ο άνθρωπος, της εισβολής στην Ουκρανία με την εισβολή και συνεχιζόμενη κατοχή στην Κύπρο. Τρελάθηκε ο Σεντάτοναλ και αναγκάστηκε να γράψει γραπτή απάντηση, επιστολή, και είπε τις αθλιότητες ψέματα, στο ένα ψέμα πάνω στο άλλο. Τι δείχνει αυτό, κύριοι? Ότι αν υψώσετε τη φωνή σας για το Κυπριακό, μπορεί να δούμε σε 1-2 χρόνια να φεύγουν τα τουρκικά στρατεύματα από εκεί. Υψώστε τη φωνή σας. Αλλά μήπως είναι το σχέδιο να μείνουν εκεί τα τουρκικά στρατεύματα και να μείνει το νησί διαμελισμένο?